Δεν θέλω να φεύγει η έρωτα. Δεν θέλω. Αυτό πρέπει να το προσπαθούν όμως οι άνθρωποι. Δεν αφήνεται. Ναι. Όλα θέλουν τη φροντίδα τους. Θα συγκινηθούμε κιόλας, ρε φίλε. Είμαι αυτό δηλαδή. Γιώργο. Δεν ξέρω τι έχω πάθει. Συγγνώμη. Κάνω αγκαλιά. Εγώ έπρεπε να έρθω και όχι εσύ σε μένα. Πώς θα έχουμε μπερδέψει. Δεν ξέρω. Μη μου τάζεις πάλι βόλτα να με πας σε λιμάνια που δεν άνοιξαν για μας. Να κοιτάζουμε τα φώτα καραβιού που φωτίζουν ταξίδια άλλων. Εγώ εδώ, εσύ εκεί, ένα τσιγάρο διαδρομή. Υπόσχεσαι ταξίδια μακρινά, πως αρχίσαμε απέριντα μισά. Κοίτα τώρα στη στροφή της διαδρομής, μα νύχτα καινούρια μάτια να. Εγώ εδώ, εσύ εκεί, ένα τσιγάρο διαδρομή. Αλήθεια, όλα ξανάρχισαν με σένα. Αλήθεια. Άρχισα κι εγώ να γράφω λίγο διαφορετικά. Όπως και να έχει το πράγμα, εγώ σε γνώρισα πριν πάρα πολλά χρόνια, τότε που σου μαγείρεψα στο σπίτι, λοιπόν. Και ήσουν
σε ένα πάρα πολύ ωραίο χώρο. Πριν καν γίνεις Δέσποινα Βανδύ, πριν όλα αυτά, μόλις είχες κατέβει από την Θεσσαλονίκη. Βέβαια. Ήταν ο Άγγελος ο Διονύσης. Ο Άγγελος. Μόλις είχε κατέβει. Μπράβο, ναι. Μπράβο. Η Λίτσα Γιαγκούζη. Έτσι. Είναι σαν φιλαράκια μας τώρα αυτοί οι άνθρωποι. Αγάπη. Γιατί μετά από τόσα χρόνια δηλαδή αυτό πώς θα θέλω γίνει. Να πω. Αλλά υπάρχει αγάπη. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Λοιπόν, θα μείνω στο τότε. Και θυμάμαι εγώ την εταιρεία που την EMI τότε με την Όλγα Παυλάτου από βέβαια. Πάνω. Να λέει: έχουμε ένα καινούριο που λένε, έχουμε μια απίθανη τραγουδίστρια. Εγώ την γνώριζα την τραγουδίστρια αυτή. Κατεβήκατε από τη Θεσσαλονίκη. Δύο-τρεις έτσι φίλες, ή μόνο με την Ελένη Πέτα θυμάμαι κάτι. Με την εγώ, Ελένη, ναι, που κάναμε πάρα πολύ παρέα. Κάνατε τότε, παρέα και κάνατε αλλά... και φωνητική μαζί στην Τζούλη. Βέβαια. Α, στη Μασίνο, ε. Ναι, ναι. Ήμουν ακατέργαστη εκείνη την περίοδο που κατέβηκα. Δηλαδή η Ελένη ήταν μια. Πολύ καλή, ένα φυσικό ταλέντο. Είναι ρε παιδί μου, κάποια. Δηλαδή, ο Πασχάλης Τερζής έχει κάνει ποτέ μαθήματα φωνητικής, μην τρελαθούμε. Ο άνθρωπος ανοίγει το στόμα του και τραγουδάει και βγάζει την ψυχή του. Φοβερά ταλαντούχος. Δούλεψα πάρα πολύ. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στην εργατικότητα. Πάρα πολύ στη δουλειά. Πιστεύω πάρα πολύ στην πειθαρχία. Περιγράφω εσένα. Να σου πω κάτι. Δούλεψα πάρα πολύ τα πρώτα χρόνια. Όχι με σκοπό. Δεν σκεφτόμουν ότι θα μπω μία μέρα στη δισκογραφία. Ένα παιδί από την Καβάλα ήμουν που σπούδαζα στη Θεσσαλονίκη. Και έκανα αυτό που αγαπούσα για να βγάζω το χαρτζιλίκι μου. Ποτέ το μυαλό μου δεν πέταξε τόσο μακριά. Δεν είχα όλα αυτά τα όνειρα να κατέβω στην Αθήνα, να γίνω γνωστή και διάσημη. Απλώς από την στιγμή που έπιασα μικρόφωνο και αισθάνθηκα ότι βρέθηκα σε μια σκηνή που με βλέπανε 10 άνθρωποι, γιατί 10 με βλέπαν τότε. Ήμουν από τα παιδιά που άνοιγαν το πρόγραμμα. Ήθελα να είμαι καλή σε αυτό που κάνω και σε αυτούς τους 10. Αργότερα κατάλαβα ότι είναι ίδιο του χαρακτήρα μου αυτό. Όταν κάτι λέω ότι θα ασχοληθώ, προσπαθώ για το καλύτερο. Εγώ εξελίχθηκα διότι ήμουν πάρα πολύ μέτρια. Η μετριότητά μου με έκανε καλύτερη. Αυτό το είναι δυνατόν να το λες. Αφού αυτό ήμουν. Ήμουν μέτρια και με τη γνώση του ότι είμαι μέτρια, δούλεψα πάρα πολύ. Για να φτάσω. Πόσα κότσια θέλει για να το πεις αυτό το πράγμα που λες τώρα, μα είναι δυνατόν. Δεν το βρίσκω κακό. Δεν υπάρχει, παιδί μου, δεν υπάρχει. Αυτό που λέω ότι είσαι. Δεν θέλω να λέω μεγάλα. Είναι η αλήθεια μου. Είσαι αυτό είναι η αλήθεια. Πράγμα. Είσαι ένα αληθινός άνθρωπος. Αυτό. Τι να σου πω, εγώ δεν ήμουν η Whitney Houston. Ήμουν μία μέτρια τραγουδίστρια που ήθελα όμως πάρα πολύ να γίνω καλύτερη. Εντάξει. Και η στοχοπροσύλωση και το ταλέντο κάνουν τη διαφορά. Ναι, ασφαλώς. Αλλά αυτό που λέω και στην κόρη μου και σε. Και στα παιδιά που έχουμε γνωρίσει μέσα από το talent show και σε νέα παιδιά που με πλησιάζουν είναι ότι δεν φτάνει το ταλέντο μόνο του ποτέ. Για να κάνεις επιτυχία και δει καριέρα, που σημαίνει διάρκεια, θέλει πολλά, είναι ένας συγκερασμός πολλών πραγμάτων. Να σου πω κάτι, κάθε φορά που μου λέει κάποιος ρε παιδί μου, εντάξει τι ταλέντο είχες και τα γραφεία,